Τίτλος πειράματος. Κατασκευή απλού ηλεκτρομαγνήτη. Βρες τα αντικείμενα που έλκονται από τον ηλεκτρομαγνήτη. Τυλίξαμε ένα καλώδιο γύρω από ένα σιδηρομαγνητικό υλικό. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, ένα καρφί από σίδηρο. Φτιάξαμε ποινίο με αρκετές σπήρες. Τέλος, συνδέουμε το καλώδιο στους πόλους της μπαταρίας. Πλησιάζουμε το ποινίο σε ρινίσματα σιδήρης. Παρατηρούμε ότι καθώς συνδέουμε το καλώδιο στους πόλους της μπαταρίας και πλησιάζουμε το ποινίο με το καρφί στα αρνίσματα σιδήρου, αυτά έλκονται. Το συμπέρασμα είναι ότι όταν τυλίγουμε ένα καλώδιο γύρω από ένα σιδηρομαγνητικό υλικό και συνδέουμε το καλώδιο στους πόλους μιας μπαταρίας, τότε το ηλεκτρικό ρεύμα που διαρρέει στο καλώδιο δημιουργεί μαγνητικό πεδίο στο ποινίο και φορτίζει παροδικά το σιδηρομαγνητικό υλικό στο εσωτερικό του ποινίου. Δημιουργούνται λοιπόν από τον ηλεκτρισμό μαγνητικά φαινόμενα.